Δυστυχώς πολλές πτυχές της υπόθεσης αφήνουν πολλά ερωτηματικά για την αντικειμενικότητα της διαδικασίας. Όπως λόγου χάρη η παραβίαση του τεκμηρίου της αθωότητας, η μη δυνατότητα, η μη παροχή δυνατότητας για τις δυνατότητες να ορκιστεί, η παρατεταμένη προφυλάκησή του, η υπερβολική ποινή σε σχέση με το υποτιθέμενο έγκλημα. Sum aspecte de të saj që është jenë grejnë pjetje përsa i përket objektivitetit të procesit, se që është shkelja e përzumimit të pafajsis, paraburgimi i zgjatur i Zotit Beleri, dënimi jo proporcional, përfundimtar në lidhje me veprën e të nduar, dhe mos lejimi të drejtës vendimit. Παρά την επιθυμία του λαού της Χιμάρας, όπως αυτή εκφράστηκε στις δημοτικές εκλογές της 14ης Μαΐου, ο Δήμος διοικείται εδώ και ένα χρόνο από πρόσωπα τα οποία δεν έχουν εκλεγεί από τον λαό της Χιμάρας. Με γκίθ δοσύρων επόπουλη του Χιμάρας, σίτσου σπρέα αιών, περμιέτ προτσέσεις σχεδόν, βασκία δρεϊτόιτ ακόμα έδεσον κα περσόνα και νούγιαν σγέδουρ προϊβοτούεσβε. Προτεραιότητα της Ελλάδας αποτελεί πάντα η τήρηση πράγματος δικαίου, ο σεβασμός των δημοκρατικών διαδικασιών και η προστασία των ελληνικών εθνικών μειονοτήτων, τα οποία συνιστούν και θεμελιώδεις αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περπαρεσί πεγροχήν βέτεν γύθμον ρεσπεκτήμι η στέτη της εδρέτας, ρεσπεκτήμι η προτσέσε βε δημοκρατήκε δεν πρόηθια ε τε δρέτα βε μινοριτάρε και περπόιν παρή με μπάζ το ΠΟΕΣ. Ο κύριος Βελέρης αποτελεί πλέον επισήμως εκλεγμένο μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Zoti Beleri, tashmë zyrtarisht është anëtar i zgjedhur i Parlamentit Evropian. Είναι απόλυτη δημοκρατική απέτηση και απέτηση του κράτους δικαίου οι εκλεγμένοι ευρωβουλευτές να μπορούν να παρίστανται αυτοπροσώπως σε όλες τις εργασίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και αρχής γενομένης από την ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μέσα στον Ιούλιο. Është një kërkesë plotësisht demokratike dhe kërkesë e shtetit të së drejtës që eurodeputetët e zgjedhur të kenë mundësinë të paraqiten personalisht në të gjitha punimet e Parlamentit Evropian, duke filluar nga që nga seanca plenare e Korikut që vjen. Faleminderit. Faleminderit.